Στιχουργικά και μουσικά δεν έχεις δώσει για μένα αρκετά. Δεν κοιτάζω πίσω πια, μόνο μπροστά. Αν το έχεις μέσα σου δεν σταματά. Στιχουργικά και μουσικά δεν έχεις δώσει για μένα αρκετά. Δεν κοιτάζω πίσω πια, μόνο μπροστά. Αν το έχεις μέσα σου δεν σταματά. Ρυθμό δαμάζοντας, ύφος αλλάζοντας, στεκείς απορριμμένος, δεν κοιτάζοντας, ρήμες προστάζοντας, νερά ταράζοντας. Με το μικρόφωνο μπαίνω μεσάζοντας, μπαίνω ανάμεσα στη μουσική. Με στίχους προκαλώ σημεία και τέρατα. Πες μου που έχεις ανακουστεί λυρικό ξέσπασμα στα 3/4. Δώσ' μου 2 λεπτά, είναι αρκετά για να δεις πως δεν υπάρχει τίποτα που να μην γίνεται. Σας λέω μείνετε, ακούστε, κρίνετε λίγο πριν φύγετε κι εσείς ήδη οφείλεις MC. Στο μικρόφωνο ο ρυθμός δαμαστής και να δεις μονάχα πως τα πράγματα είναι απλά για μένα. Άλλο ένα στυλ μόνο για σένα, πένα και χαρτί, γνωστή η συνταγή. Όμως δεν αρκούν μόνο αυτά, πρέπει να έχεις κατοχή πάνω στη σκηνή. Σαν MC και εσύ κάνοντας επίθεση, παίρνω σ' αντίθεση, ανέπνευστα LP. Αντιμετωπάμε μια καινούρια απειλή. Ρυθμό δαμάζοντας, ρήμες με όρεξη. Τα 2 λεπτά μάλλον θα γίνουν 3. Σου μοιάζει εύκολη πως είναι υπόθεση. Το ίδιο είχαν πει και για την 3. Τους πήρε 10 χρόνια, τόσα χρειάζεσαι κι εσύ για να βρεις μια ιδέα που να είναι πρωτότυπη. Σωστή, γι' αυτό λοιπόν εγώ ξανά χτυπάω ποικίλο τρόπος και ελπίζω να μην πάει τσαμπά ο τόπος. Χωρίς κανένα στη συνένεση, παρά με εξαίρεση. Αίρεση. Μουσική με ενέργεια θετική που υπόσχεται να δώσει έμπνευση. Ένεση, ψυχολογική διέγερση. Σεβασμό είναι κάτι που πρέπει να αποκτήσεις. Μην το ψάχνεις σε πωλήσεις και έτοιμες λύσεις. Τα όρια σου πρέπει να εξαντλήσεις. Και αν έχεις κάτι να πεις, τότε να μιλήσεις έτσι απλά. Για πολλωστή φορά συνεχίζω να έχω μέσα μου πολλά μηνύματα. Και κάνω διάλειμμα καινούριο άνοιγμα. Μην το παίρνεις προσωπικά, πάρ' το σαν μάθημα. Στιχουργικά και μουσικά δεν έχεις δώσει για μένα αρκετά. Δεν κοιτάζω πίσω πια, μόνο μπροστά. Αν το έχεις μέσα σου δεν σταματά. Στιχουργικά και μουσικά δεν έχεις δώσει για μένα αρκετά. Δεν κοιτάζω πίσω πια, μόνο μπροστά. Αν το έχεις μέσα σου δεν σταματά. Δεν σταματά. Δεν σταματά. Δεν σταματά. Δεν σταματά. Δεν σταματά. Δεν σταματά.